Το κορτσοπόντα αγαπώ, νυφέ θέλ να είναι. Το κορτσοπόντα αγαπώ, νυφέ θέλ να είναι. Τα την εσβάει σεβδά, σωσίνη κοίθηκεται. Καπνά φυτεύαμε. Φυτεύαμε καπνά. Βέβαια. Τι κάναμε, φύτευαμε. Τα βγάζαμε, κάναμε οτσάκια, τα σφέρναμε. Μετά τα ποτίζαμε κάθε πρωί. Στις φασέλες τους κάνουν και φυτεύουν ντομάτες, πιπερία, διάφορα. Έτσι τα φυτεύαμε. 4 φορές πάμε σε ένα φυτό. 4 φορές. Και αν σε πετύχει το καπνό. Αν δεν σε πετύχει δεν κάνεις τίποτα. Την πρώτη χρονιά που κάναμε με τον άντρα μου δεν πετύχει το καπνό μας. Γιατί ξένοι ήμασταν, πρώτη φορά ήρθαμε. Η ζωή μας αυτή ήταν, αλλά είχαμε και ζώα, είχαμε και αλλάδες. Η ώρα πώς περνάει, πώς περνάει, ξέρω κι εγώ. Με λένε γιατί δεν κάθεσαι μέσα. Τι θα κάνω μέσα, εγώ θα σκάσω που θα κάτσω μέσα. Αυτός είναι ο παππούς της μαμάς μου, από τη Ρωσία. Τους είπα, χόρεψα, τραγούδισα, γέλασα, πανηγύρια. Πηγαίναμε, λέει, πότε πηγαίναμε. Να χορέψουν και να φάνε. Αλλιώς πού να τα βρίσκαμε. Πού δεν πήγαμε, πηγαίναμε. Και γινόταν ένας γάμος, αν και πάνε. Πήγαιναμε, μας καλούσαν, δεν μας καλούσαν, εμείς πηγαίναμε, χορεύαμε. Για το χορό δεν πηγαίναμε, όχι για το φαΐ. Όχι. Πήγαιναμε για το χορό. Τραγουδούσα, ο άντρας μου για τα καπνά, πρώτος. Για λύρα και για τα πρώτος είναι για κατσίκια και πρόβατα. Για Ελλάδες όχι. Ξέρω και τουρκικά. Έναν Τούρκο τον είπα, ήρθε από την Τουρκία, σε έναν τουρκικό σπίτι. Λέω, καρσούταν, τουραμάσουν, καρσούταν, τουραμάσουν, τα παντού, τουραμάσουν, τα παντού, τουραμάσουν, που σεβδά, που δάει, που σεβδά, δάει και μπέντεν γουρ, τουραμάσουν, τα παντού, τουραμάσουν.